Για πάμε λίγο μέχρι να πεταχθούμε μέχρι το Χολαργό. Την πρώτη εβδομάδα, με τη βοήθεια του συναδέλφου του κ. Βραχιολίδη, βγάλαμε το θέμα που αφορούσε την για μας παράνομη Σκοπιά που διατηρεί ακόμα ο άνθρωπος που δεν έχει ούτε ένα αξίωμα στην ελληνική πολιτεία, ο κύριος Χρήστος Παπουτσής, ο πρώην κρατέος υπουργός δημόσιας τάξης που τσάκισε, που σάπισε τον κόσμο στο ξύλο, στο Σύνταγμα. Με φοβερές βιαιότητες, έτσι, με φασιστικές μεθόδους, με τρόπους που δεν συμβαίνουν ούτε σε τριτοκοσμικά κράτη. Την εβδομάδα λοιπόν βγάλαμε το θέμα ότι ο κ. Παπουτσής παρανόμος για μας. Για μας παρανόμος. Και ας λένε άλλοι ότι ναι, πρώην υπουργός και. Δεν με ενδιαφέρει εμένα, κύριε. Δεν είστε τίποτα, κύριε. Δεν είστε τίποτα. Περάστε έξω, κύριε. Περάστε έξω από Περάσατε έξω από τη Βουλή, θα περάσετε και έξω από την ελληνική κοινωνία. Δεν σας θέλει η ελληνική κοινωνία, θα σας καταψήφισει να πάτε να ζήσετε αλλού, δεν σας γουστάρουμε. Λοιπόν, και θα κάνουμε ό,τι θέλουμε εμείς. Θα ερχόμαστε και θα τραβάμε το σπίτι σας, επειδή δεν τους γουστάρουμε. Λοιπόν, τραβήξαμε λοιπόν το σπίτι του με τη φρουρά του. Έτσι κάνουμε κέφι. Λοιπόν, ή έχουμε δημοκρατία ή δεν έχουμε. Ή σας ελέγχουμε ή δεν σας ελέγχουμε. Εμείς σας ελέγχουμε, κύριε, γιατί εμείς σας πληρώνουμε. Και έκανε παράπονα ο Χριστάκης, που ζούσε εκεί με τα ποντίκια εκεί στα Πατήσια πριν από 25 χρόνια, και έκανε παράπονα. Εδώ πήρε κάτι εδώ αυτά και έκανε. Γιατί και με στοχοποιείται και. Γιατί, Χριστιανέ μου, έχεις κάνει κάτι και φοβάσαι. Έχεις δείρει κάποιον και έχεις προβλήματα. Μήπως περπατάς στο σπίτι σου και βλέπεις απέναντι τη σκιά και νομίζεις ότι κάποιος σε παρακολουθεί. Σε παρακολουθούμε. Εμείς σε παρακολουθούμε. Όπου κι αν πηγαίνεις από εδώ και πέρα. Εξαιτίας σου, Χρήστο Παπουτσή, εγώ και η δημοσιογραφική μας ομάδα έφαγε πρόστιμο 70.000 ευρώ. Και θα σε παρακολουθώ παντού. Παντού. Και θα έχω δικαίωμα να σε τραβάω γιατί εγώ σε ελέγχω και εγώ σε πληρώνω. Γιατί εγώ είμαι ο πολίτης. Το κατάλαβες. Όχι στο πρόσωπο το δικό μου, στο πρόσωπο των ανθρώπων που βγαίνουν στα τηλέφωνα και καθιβρίζουν την κυβέρνηση την οποία εκπροσωπούσες. Άλλη φορά λοιπόν στο σπίτι σου όταν περπατάς και βλέπεις απέναντι τη σκιά σου, να ξέρεις ότι είμαι εγώ που σε παρακολουθώ. Κάθε σου κίνηση. Αυτό δεν είναι στοχοποίηση, κύριε. Αυτό είναι έλεγχος. Κατάλαβες. Έλεγχος. Και έκανε παράπονα γιατί με τραβάτε. Γιατί έτσι κάνουμε κέφι. Γιατί εμείς σε ορίζουμε και σε πληρώνουμε. Γιατί από εδώ και στο έξι δεν είσαι τίποτα. Είσαι ένας απλός κυφίνας που ζεις εις βάρος του ελληνικού λαού. Και έχεις αστυνομικούς που τους πληρώνει ο ελληνικός λαός και ο ελληνικός λαός την ίδια ώρα κάνει πορείες στο Χολαργό εναντίον των ληστειών και των κλοπών. Κατάλαβες, κύριε. Και την ίδια ώρα, αγαπητέ Μάκη, που κάνει πορείες και διαδηλώσεις, μία κλούβα των ΜΑΤ περιφρουρεί το σπίτι του κ. Παπουτσή. Απαράδεκτο.